Έλα ρε Παντελή. Τι έγινε ρε φίλε? Είπε ο Ουσμάν ότι δεν μπορεί να το σπάσει. Πήγες και στο Μαλέκ. Το ίδιο, Είπε και ο Μαλέκ ότι δεν σπάει. Τι να πω ρε φίλε, πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό, αυτά τα Πακιστάνια λέμε, είναι οι πιο γάτοι σε αυτά. Αν δεν μπορούν αυτοί, το τηλέφωνο δεν σπάει. Ναι. Τι λένε Παντέλη? Δεν γίνεται ρε. Δεν τα έχω τα λεφτά, λέμε. Θα σου βρω ένα άλλο ρε παιδί μου. Θα είναι ακριβό και αυτό Κυρίλε. Γιατί θες το ίδιο δηλαδή, άμα σου βρω εγώ ακριβότερο, θα πες τους ότι αυτό είναι καλύτερο. Πιο μουράτο ρε παιδί μου. Σου έχει πάρει τον αέρα Παντελή, τι στο κάνεις τώρα, σου λέει μαμού ή Μάρτον. Εντάξει, καλά, κοίτα, αφού θες το ίδιο, φέρτα μου να το έχω πάνω μου και θα σου βρω εγώ ένα άλλο, ναι. Άκου ρε, θα μου το φέρεις και θα το έχω στην τσέπη φορτισμένο έτοιμο. Θα δει κανένας πρεσάκιας με κάνα ίδιο, θα το πάρω στο χέρι να δω αν είναι καλό. Θα γυρίσω και μία στο φως να δω καλύτερα και εκεί πάνω στη στροφή, τσακ, θα το αλλάξω με το δικό σου και θα μας μείνει το καλό να το έχεις εσύ. Ναι. Ωραία μανάρι μου, ναι, μόνο φέρτο μου να το έχω απάνω μου, ναι. Έλα Παντελάκο μου, βλέπω κάποιον και έρχεται σε κλείνω. Έλα, γεια. Σ' αγαπώ, έλα, φιλάκα μου. Γεια. Πού σε ρε μάγκα? Καλησπέρα κύριε Νίκος. Καλησπέρα κύριε Νίκο. Το μπουφανάκι. Ναι. Βρωμάει ρε αυτό. Ξεράτα με αλκοόλ, πού το βρήκες? Το φάγα. Και το ξέρασες? Πού το φάγες? Εδώ κοντά. Από κανένα σουρωμένο 4 θα το πήρες. Είχε και κανένα κινητό στην τσέπη. Πόσα μου δίνεις για το μπουφάν? Κανένα κινητό έχεις? Όχι, πόσα μου δίνεις? Να σου δώσω ρε. Μες στα ξερατά είναι. Καθαρίζει. Τι, έτσι? Αυτό θέλει καθαριστήριο. Ξέρεις πόσα θέλει το καθαριστήριο? Πώς? Πολλά. Πώς? Πολλά. Πώς? Πολλά λέμε. Πάνω από 30 ευρώ. Καλά, εντάξει. Αν είναι δερμάτινο κανονικό. Δέρμα είναι, ξέρω εγώ από αυτά. Φέρε να δω εγώ. Να σου πω αν είναι δέρμα. Κοίτα μην το χαλάσεις. Ξέρω ρε. Αφού σου λέω δερμάτινο και δεν με πιστεύεις. Κάτσε ρε να δω. Δέρμα είναι σου λέω. Εντάξει. Δεν καίγεται. Σαν δέρμα είναι. Αφού σου λέω είναι δερμάτινο και πολύ καλό μπουφάν. Δέρμα, αλλά όχι. Δέρμα. Τα φτιάχνουν έτσι να μην καίγονται ρε. Τα ξέρω εγώ αυτά. Είναι από αυτά τα λεπτά τα κινέζικα. Στην Αιγόλου με ένα 50 παίρνεις καινούργια. Βρωμάει ερμού από τέτοια, στα καλάθια τα βρίσκεις. Καλά, άσε το μπουφάν γαμάει, ξέρω εγώ. Είναι ακριβό μπουφάν. Και αν θες να ξέρεις, δεν είναι κινέζικο, είναι ιταλικό, είναι φίρμα το μπουφάν. Στο κολονάκι πουλιέται 500 ευρώ. Μη σου πω και λίγα λέω. Σίγουρα 7 εκατοστάρικα στη βίτρινα. 700. Αχα. Άντε ρε από. Θα το δώσεις πολύ καλό αυτό το μπουφάν. Δώσ' μου ένα 50 και το πήρες. Ας. Αν θες 50 για αυτό, τραβάρω τα παρά μέσα στην εκκλησία. Και αν πάρεις 50 τον Νίκο να τον έχεις. Εντάξει, πάμε ρε Αντρέα. Και πού είσαι? Έχει και ένα βρυσάκι εκεί. Πλήττω και λίγο που βρωμάει. Πόσα μου δίνεις? Δεν ξέρω ρε, αν το θέλω το μπουφάν. Είναι και φτηνιάρικο και θέλει και πολλά λεφτά το καθαριστήριο. Εντάξει, είπαμε. Όχι να οικονομήσουμε, αλλά στο κρύο κάθομαστε. Να βγάλουμε 5-10 ευρώ από αυτή τη δουλειά. Αυτό πουλιέται βία ένα 30. Να μου το δώσεις εσύ
για ένα 20άρικο να πάω στην Αθηνά να πάρω με 5 ευρώ αυτή την αλήφη, ξέρεις, που τα κάνει δερμάτινα. Να το τρίψω, να το καθαρίσω καλά μόνος μου και μετά να το δώσω πόσο. Πόσο. Ένα 30. Να βγάλω 5 ευρώ. 5 ευρώ για το τράβηγμα, για το τρίψιμο, για το κρύο εδώ όλη νύχτα, για όλα ήμαρτον, εντάξει. Δεν λέμε, μ' αρέσει να βοηθάω. Να τώρα Φερρυπίν μου λες εσύ θέλεις λεφτά. Εγώ να βοηθήσω, αλλά δεν μπορώ να μπαίνω και μέσα. Τι μου έχω να βοηθάω όλο τον κόσμο να πούμε. Η Αρχιεπισκοπή, ο Σκάι. Εντάξει, τα παραλές τώρα. Ρε και Νίκο, είναι πολύ καλό αυτό που φάνε, ακριβό, θα βγάλεις λεφτά. Άποτε ρε, τώρα δεν έχει ο κόσμος λεφτά. Τι μου λες? Δεν έχει ρε λεφτά ο κόσμος που ζεις. Δεν θέλει να πάρει ένα μπουφά που βρωμάει μάλιστα. Δώσ' μου 40. Τώρα παίζουμε. Αν θες 40 τράβα μέσα πρώτα στον Άγιο Φίλιππα και αν πάρει 40 τον Νίκο να τον έχεις. Εντάξει, πάμε Άντρεα. Και μπούσε. Πριν το και λίγο στο βρυσάκι, γιατί έτσι όπως είναι ούτε δεκάρικο δεν παίρνεις. Μήπως έχεις ένα τσιγάρο? Τι να σε κάνω ρε μπαγάσα. Έλα. Παίρνω και ένα για το συνεταίρο μου. Κοίτα. Έχεις και ποτίτσα? Έλα. Τι να πω ρε Κυρνίκο να πούμε. Με πιάνεις την ανάγκη. Τις έχω συμπαθήσει κιόλας. Ξέρω εγώ, δώσ' μου 35 και πάρ' το. Εντάξει. Και εσύ καλό παιδί μου φαίνεσαι. Έλα εδώ. Αυτά έχω, τα θες? Βγάλε άλλο ένα. Τα θες? Βγάλε ένα τάλιρο. Τα θες? Τι να πω ρε, φέρτε. Να πας να το πλύνεις πρώτα. Πλάκα μου κάνεις. Καθόλου. Αφού ξέρεις από δερμάτινα που λες, κάνε το εκεί πέρα έτσι τα δικά σου. Έλα ρε Κυρνίκο, δώσ' μου τα λεφτά να φύγω. Φέρ' το πλυμμένο να τα πάρεις. Δηλαδή μου δίνεις 20 ευρώ για αυτό το μπουφάν και με βάζεις να το πλύνω κιόλας. Θα θες τα λεφτά? Τι να πω. Πάμε Άντρεα. Σε κουβάλα ρε μαγάλα. Κοίτα μην το χαλάσεις. Ξέρω μωρέ. Είναι και δερμάτινο. Έλα Αλεξάκο μου. Πάρε μου που δεν έχω κάρτα. Έλα Αλεξάκο. Παζαρεύω ένα μπουφάν καταπληκτικό. Φοβερό κομμάτι. Σπάσανε μια βιτρίνα στο κολονάκι και το πήραν. Μες στην ψυχρά ρε τα κολόπεδα. Στη βιτρίνα βουλιότανε 850 ευρώ πάντως. Το δίνεις 250 για πλάκα εσύ. Για πλάκα. 200 εύκολα πάντως. Τώρα ζητάει 250. Του είπα 150 δεν μας πήγε παραμέσα να ρωτήσει. Όταν γυρίσει θα του το πάρω 150. Ναι. Δώσ' το εσύ 200 για να φύγει αμέσως. Εγώ θέλω ένα 20άρικο να βγάλω. Εξάκο μου, βγάλε εσύ 30 ρε. Αν το δώσεις μόνο 200 λέμε ρε παιδάκι μου τώρα, ναι. Ωραία Αλεξάκο. Ναι. Κοίτα Αλεξάκο μου, το 20άρι μη μου το δώνεις τώρα. Δώ μου το τα μπορείς. Αλλά τα 150 φίλε τα θέλω ντούκου. Γιατί θα τα δώσω ντούκου. Με καταλαβαίνεις έτσι. Θα τα σκάσω τώρα ζεστά ρε, γι' αυτό τα θέλω. Το 20άρι δώ μου το τα μπορείς ρε παιδάκι μου, ναι. Σου έχω εμπιστοσύνη, ναι. Ολοκένουργιο ρε σου λέω. Της βιτρίνας. Αν δεν ήταν τόσο ακριβό Αλεξάκο μου θα το κράταγα για μένα ρε. Τόσο καλό είναι το μπουφάν. Ωραία μου. Ωραία μωράκι μου, ναι. Ωραία. Όταν γύρισε το χτύπησε ένα 150 και στο φέρνω εγώ προσωπικά αύριο από το μαγάζι. Ναι μωράκι μου, ναι Αλεξάκο μου, έλα φιλάκια, γεια.
Πού το πουβάρε? Το πούλησα. Το πούλησε. Το πούλησα ένα 30. Αφού είχαμε συμφωνήσει. Έδινα τα λεφτά, ρε Κυρνίκος, μην τα δίνεις εσύ να πούμε. Εσύ μου δίνεις 20 και με βάζει το πλήνο κιόλας. Ο άλλος το πήρε 30 έτσι όπως είναι. Ας πρόσεχες, Κυρνίκο. Να σου δώσω κάμερα, σου πω εγώ. Πάρα γίνουμε τώρα. Σκάτω πρεζάκια. Πάρα γίνουμε Στο τώρα. διάλο. Λουμπίνες. Έλα, μάς τώρα, παίζει ένα κινητάκι. Άντε ρε μπαγλαμάκες από εδώ πέρα να πούμε. Ξεκολιάριδες. Γιατί ρε μάστα? Μας περάσατε για τίποτα λευρωμένους να πούμε. Να μυολόπουστες του κερατά. Μας έχετε γαμίσει εδώ πέρα. Ξεκολιαρέοι. Γαμώ το Θεό το πούστη, γαμώ. Το πιάνω. Γαμώ το Θεό.